Με πιάσανε στην πλατεία Θησίου στις 8 η ώρα το βράδυ. Με ανέκριναν ο υπαστυνόμος Τζαφέρης, ο αστυνόμος Λάμπρου, ο αστυνόμος Μπάμπαλης, ο αστυνόμος Μάλιος, ο αστυνόμος Γιαννικόπουλος. Το άλλο πρωί με παρέδωσαν στους πεζοναύτες, στο Διόνυσο. Με περίμενε ο Ιωαννίδης, με έκλεισαν στο μεγάλο κελί του πειθαρχείου και άρχισαν όλοι μαζί να με χτυπάνε με ξύλα, με γροθιές, με κλωτσές. Όταν εξαντλήθηκα και έπεσα κάτω με άρπαξαν, με πέταξαν πάνω στο κρεβάτι και άρχισαν να με χτυπάνε με βούρδουλες από στριφτό καλώδιο. Φάλαγγα γίνεται με πολλούς τρόπους. Ο ένας είναι με την καρέκλα. Σου βάζουν τα πόδια ανάμεσα στα ξύλα της καρέκλας, τα ακινητοποιούν και πάντα με τα παπούτσα φορεμένα γίνεται ο φάλαγγας, αρχίζουν και σε χτυπούν στα πέλματα, ώσπου σιγά σιγά το κρέας πρίζεται, δεν χωράνε τα πόδια μέσα στα παπούτσα, η πόλη είναι αβάσταχτη και ο άνθρωπος δεν μπορεί να σταθεί όρθιος. Ξερνούσα τη χολή μου και αίμα. Φώναξαν τον γιατρό. Θορυβήθηκε. Με έβαλε να κατουρίσω σε ένα κράνος. Κατούρισα αίμα. Μόλις έφυγε ο γιατρός, μου ξερίζωσαν με μία πένσα τον νύχι από το αριστερό μεγάλο δάχτυλο. Μετά με μετέφεραν στο 401 στρατιωτικό νοσοκομείο. Στα χαρτιά του νοσοκομείου με έγραψαν με το όνομα στρατιώτης του 505 τάγματος πεζοναυτών Χρήστος Βελιάδης. Εμένα με λένε Ρεκλίδη. Οι γιατροί και οι νοσοκόμες τρόμαξαν. Μου έκαναν ενέσεις χυμοζέτη για να φύγει το σκοτωμένο αίμα, μου βάλαν ορούς επί 15 μέρες συνέχεια για να μπορέσω να κρατηθώ ζωντανός. Σε ένα μήνα με ξαναπήγαν στο Διόνυσο. Με έβαλαν σε ένα κελί, με τάιζαν μάλιστα και επί μια εβδομάδα δεν με πήραξαν καθόλου. Ήθελα να δυναμώσω πρώτα. Σε μια εβδομάδα ξανάρχισαν. Μου δέσαν τα χέρια με χειροπέδες και επί ένα μήνα και μισό δεν τα έλυσαν πια. Εφάρμοσαν το κόλπο του τσιγάρου με τα νύχια. Δηλαδή, ένας πεζοναύτης έστριβε το χέρι, το ακινητοποιούσε, έπιανε ένα δάχτυλο και ο άλλος ακουμπούσε το αναμένο τσιγάρο σχεδόν επάνω στον νύχι. Δεν το έκαιγε, αλλά σιγά σιγά, χωρίς να ακουμπάει, καιγόταν το ίδιο το νύχι και όλο το δάχτυλο μου διάζε από πόνο. Σιγά σιγά ο πόνος ανέβαινε μέχρι τον αγκώνα, μέχρι όλο το χέρι. Χρησιμοποιούσαν τη μέθοδο του βγαλσίματος των γενιών μία-μία τρίχα. Με πήγαν στο λόγο διοικήσεως. Ο Λοχίας Θεοδωρακόπουλος, δεμένον πάντα με τις χειροπέδες, με εξάπλωσε πάνω σε ένα τραπέζι και αφού μου κατέβασε το παντελόνι, ακουμπούσε πάνω στα γεννητικά μου όργανα την άκρη 2 καλωδίων γυμνών. Φώναζε, πες βρε πούστη κομμουνιστή, πες ζήτω ο στρατός. Λιποθυμούσαν. Μου πετούσαν βρωμόνερα για να συνέλθω και ξανάρχιζαν. Ένα βράδυ με ξύπνησαν με φωνές. Με πήραν μέσα από το κελί, με έβγαλαν έξω, με έστησαν μπροστά σε έναν τοίχο. Ο Ιωαννίδης φώναζε, απόψε θα πεθάνεις βρε κάθαρμα, έφτασε τελευταία σου ώρα, θα σε εκτελέσουμε. Παρατάχτηκαν 6 πεζοναύτες μπροστά μου. Ο Ιωαννίδης φώναξε επισκοπών, πυρ. Άκουσα τους πυροβολισμούς. Την ίδια στιγμή ο Ιωαννίδης όρμησε κατά πάνω μου. Κάθαρμα χαλάμε τζάπα τις σφαίρες για σένα, της πατρίδας. Επενέβη ο Σιδηρόπουλος. Αφήστε τον κύριε Ταγματάρχα, μπορεί να σωθεί. Αν μέχρι το πρωί τα πει, αναλαμβάνω εγώ. Αλλιώς τον κλαδεύω το πρωί εγώ ο ίδιος, μόνος μου. Ξημερώματα μπαίνουνε και με βγάζουν έξω. Με τραβάνε έξω στο προάβλιο, είχαν πιο δίπλα σκάψει ένα μακρύ λάκκο. Στο πλάι ήταν ένα ξύλινο κασόνι. Με βάζουν στο κασόνι. Βάζουν από πάνω κάποιο σκέπασμα. Σε λίγο χτυπάνε, καρφώσανε. Δεν είχα δύναμη ούτε να κουνηθώ. Ένιωθα να πνίγουμε, δεν μπορούσα να πάρω ανάσα. Ένιωθα να μετακινείται. Πιθανότατα το κατέβαζαν μέσα στο λάκκο. Άκουσα κάτι πέτρες να χτυπάνε. Προσπαθούσα να πάρω ανάσα. Δεν μπορούσα. Μετά λιποθύμησα. Σε μια εβδομάδα με πήραν, με μετέφεραν στην ασφάλεια. Με κράτησαν στην απομόνωση 2 μήνες. Μια μέρα με ανέβασαν στο πρώτο όροφο, στο γραφείο του Μάλιου. Ήταν ο Μάλιος, ο Λάμπρου και άλλοι αστυνομικοί. Ήταν ανάμεσά τους η γυναίκα μου και το παιδί μου. Η κόρη μου που πρώτη φορά την έβλεπα. Κάποια στιγμή κάποιος με χτύπησε. Ένιωσα έναν πολύ δυνατό πόνο στο κεφάλι. Ίσως με χτύπησε ο Θανάσης, ο οδηγός του Λάμπρου. Ήμουνα πάρα πολύ εξαντλημένος και λιποθυμούσα με το τίποτα. Με πήγαν στις φυλακές της Αίγινας. Από εκεί στο Αβέροφ, στον Κορυδαλό, πάλι στην Αίγινα, πάλι στον Κορυδαλό, στα Βούρλα. Αμνηστεύτηκα τον Αύγουστο του 1973, μαζί με άλλους 350 πολιτικούς κρατούμενους. Έμεινα στη φυλακή 4 χρόνια. Μιλάω για μένα και για όλους τους άλλους γνωστούς και άγνωστους σύντροφους μου πολιτικούς κρατούμενους που μαρτυρήσανε στα χέρια της ασφάλειας, της ΕΣΑ και των πεζοναυτών.
Καταγγέλλω με το όνομά τους και με το βαθμό τους τους βασανιστές μου έτσι όπως τους γνώρισα. Είναι ο Βασίλης Λάμπρου, αστυνόμος της Γενικής Ασφάλειας Αθηνών. Ο αστυνόμος Πέτρος Μπάμπαλης. Ο αστυνόμος Βαγγέλης Μάλιος. Ο υπαστυνόμος Γιώργης Τζαφέρης. Ο υπαστυνόμος Σπανός. Ο υπαστυνόμος Γιαννικόπουλος. Καταγγέλλω το στρατιωτικό γιατρό του τάγματος των πεζοναυτών του 505 που δεν ξέρω το όνομά του. Λέγομαι Χρήστος Δρεκλήτης και γεννήθηκα στο χωριό Κλένια της Κορινθίας το Δεκέμβριο του 1937. Για τα τελευταία σαλπίσματα των υγιμένων στρατηγματών, για τα τελευταία κουρέλια από τα γιορτινά μας πολέμματα, για τα παιδιά μας που πουλάν τσιγάρα στους διαβάτες.